Κύριε Μπρατσόλη, έρχεται ένα πολύ μεγάλο παιχνίδι, γιορτή για το πειραϊκό ποδόσφαιρο σε ένα γήπεδο στο Λίδι. Και εσείς έχετε, θα έλεγα, διπλή ιδιότητα. Και ως άνθρωπος που έχετε εργαστεί σκληρά για την πρόοδο του πειραϊκού ποδοσφαίρου, αλλά και ως αντιπρόεδρος του σταθμού που είναι χορηγός επικοινωνίας για τη ραδιοφωνική μετάδοση του τελικού, της Δημοτικής Ραδιοφωνίας του Πειραιά. Καταρχήν, συγχαρητήρια στις ομάδες του τελικού, που είναι δύο ιστορικά σήματα. Δεν είναι δύο ιστορικά σήματα του Πειραιά, είναι δύο ιστορικές ομάδες της Ελλάδας. Και το Κερατσίνι και ο Αετός Κορυδαλλού έχουν παράξει δεκάδες ποδοσφαιριστές για το ελληνικό ποδόσφαιρο. Και είναι πολύ μεγάλη υπόθεση ότι αναβαθμίζουν με την παρουσία τους τον τελικό ερασιτεχνών Πειραιά στο στολίδι, όπως είπατε, της πόλης, που είναι το Καρασκάκι και ναός του ποδοσφαίρου που παράγει πολιτισμό, αθλητισμό, όραμα και ελπίδα. Τι να πω ότι είναι υποχρέωση του Καναλιού 1 να προβάλλει τέτοια σημαντικά γεγονότα αθλητισμού, πολιτισμού, ιστορίας και οποιοδήποτε άλλο προβολιό να ανεβάζουν τη στάθμη των πολιτών της ευρύτερης περιφέρειας του Πειραιά. Σαν Κανάλι 1 ευχαριστούμε την Ένωση Ποδοσφαιρικών Σωματείων Πειραιά για την άψογη συνεργασία που έχουμε όλο το χρονικό διάστημα. Προτάσουμε το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο κάθε Σάββατο, όπως γνωρίζεις, Λουκά, από την ραδιοφωνική μας συχνότητα και όχι μόνο. Σταθερά το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο έχει προβάδισμα, θα έλεγα, στις ιδιοσιογραφικές καθημερινότητες του ραδιοφώνου μας. Είναι υποχρέωσή μας, είναι μεγάλο το μπλοκ αυτό, που μαζί με άλλα στήματα ιστορικά και φυσικά πάνω από τον Ολυμπιακό, τον Εθνικό, τις άλλες δραστηριότητες των άλλων αθλημάτων, αποτελούν μια πολύ μεγάλη βαλβίδα ασφαλείας για την πειραϊκή κοινωνία. Να ευχηθώ και στις δύο ομάδες να έχουν αυτό το οποίο προσδοκούν, το κύπελο, αλλά και ο φιναλίστ θα είναι πολύ μεγάλη υπόθεση για την παρακαταθήκη της ιστορίας του. Και στο Κερατσίνι και στον Αετό, συγχαρητήρια που έφτασε μέχρι εδώ, καλή επιτυχία και να γίνει και αυτός ο τελικός, γιορτή του πειραϊκού ποδοσφαίρου υπέρ της νεολαίας, της Ένωσης Ποδοσφαιρικών Σωματείων Πειραιά και του ελληνικού ποδοσφαίρου ευρύτερα.